Για να έρθουμε τώρα, κυρίες και κύριοι, σε μια πολύ ενδιαφέρουσα εκδήλωση που διοργανώνει το Φόρουμ Πολιτών Κοζάνης σε συνεργασία με τον εκπαιδευτικό οργανισμό Εθελοντική Ομάδα Ανάδειξη, μια Ακαδημία Ανώτερης Αξιολόγησης της Θεσσαλονίκης, με θέμα χαρισματικότητα, υψηλή νοημοσύνη. Η εκδήλωση αυτή θα πραγματοποιηθεί αύριο, Σάββατο, στις 6 το απόγευμα, στο ξενοδοχείο Αλιάκμον. Εμείς φιλοξενούμε στο κεντρικό μας δελτίο τον ιδρυτή και πρόεδρο της Εθελοντικής Ομάδας Ανάδειξη, τον κύριο Ευάγγελο Κατσιούλη. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά μου για να αναδείξουμε τόσο τη συγκεκριμένη εκδήλωση, αλλά η παρουσία σας αυτή εδώ, μέσα από το δελτίο μας, γίνεται με αφορμή την εκδήλωση. Θέλω να εστιάσουμε και σε κάποια ζητήματα αμέσως παρακάτω. Δύο λόγια λοιπόν για το τι θα λάβει αύριο χώρα στις 6 ώρα το απόγευμα. Καταρχήν, να πάρω και εγώ την ευκαιρία να ευχαριστήσω το Φόρουμ Πολιτών Κοζάνης, την ομάδα εδώ πέρα την τοπική, με την οποία σε συνεργασία θα διοργανώσουμε αύριο μια εκδήλωση να παρουσιάσουμε ουσιαστικά αυτή την πρωτοποριακή για την Ελλάδα και τα ελληνικά δεδομένα ομάδα που έχουμε ξεκινήσει στη Θεσσαλονίκη. Την Ανάδειξη είναι μια ομάδα, όπως είπαμε, εθελοντών. Ασχολούμαστε με τη χαρισματικότητα και την νοημοσύνη μικρών παιδιών κυρίως και νέων κάθε ηλικίας. Αυτό που η ομάδα μας κάνει είναι να αξιολογούμε, να ανιχνεύουμε λίγο τη χαρισματικότητα και την νοημοσύνη με συγκεκριμένες δοκιμασίες και από εκεί και πέρα να προτείνουμε σε γονείς και παιδιά τη συμμετοχή τους σε ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα. Πάντα παρουσία παιδοψυχολόγων, προσφέροντας κάποια υποστήριξη στα παιδιά, συμβουλές στους γονείς, συμβουλές στους εκπαιδευτές, τους δασκάλους που μπορεί να έχουν κάποιες απορίες πώς να προσεγγίζουν το παιδί. Δίνοντας ακόμα και επαγγελματικές συμβουλές σε ένα δεύτερο χρόνο, όταν το παιδί προσπαθεί να πιάσει κάποια μελλοντική επιλογή, επαγγελματική επιλογή που έχει. Είναι λίγο δύσκολο να αναφερθούμε μέσα από το δελτίο μας και μέσα από τον περιορισμένο τηλεοπτικό χρόνο που έχουμε, κύριε Κατσιούλη, στις πρακτικές αυτές, τις οποίες θα αναφέρετε εσείς διεξοδικότερα αύριο. Ωστόσο, ένας γονιός πώς μπορεί να διακρίνει αν το παιδί του είναι χαρισματικό, αν έχει, δεν ξέρω, αν συνδέεται αυτό με τον υψηλό δείκτη ευφυΐας που λέμε. Η νοημοσύνη και η χαρισματικότητα είναι δύο διαφορετικές λέξεις. Λογικά πρέπει να είναι και δύο διαφορετικές έννοιες. Η χαρισματικότητα ουσιαστικά είναι η ανάπτυξη που έχει ένα παιδί, η οποία είναι λίγο πιο ενισχυμένη, πιο προχωρημένη σε σχέση με το στάδιο ηλικίας, την σωματική ηλικία του παιδιού. Αν ένας γονιός παρατηρήσει ότι το 5χρονο παιδί του λειτουργεί και πράττει όπως ένας 10χρονος άλλος φίλος της οικογένειας ή άλλο παιδί έξω της γειτονιάς, τότε λογικά αυτό το παιδί παρατηρείται μια ανάπτυξη. Αυτή η ανάπτυξη ουσιαστικά μεταφράζεται σύμφωνα με τα δεδομένα ως χαρισματικότητα. Το παιδί παρουσιάζει δηλαδή χαρισματικό σε διάφορους τομείς, μπορεί να είναι σε όλους, μπορεί να είναι σε ειδικούς τομείς όπως είναι τα μαθηματικά, η χρήση της γλώσσας, η μουσική, συγκεκριμένες τέχνες, οποιοδήποτε γνωστικό αντικείμενο που έχει να κάνει με το σχολείο αλλά και εκτός σχολείου, όπως και οποιαδήποτε άλλη πρακτική διάσταση. Αυτό σε τι ηλικία καταγράφεται, σε ποια ηλικία, από τι ηλικία μάλλον ξεκινάει? Δηλαδή το χάρισμα είναι έμφυτο, ένα παιδί γεννιέται με αυτό? Σίγουρα υπάρχει μια κληρονομική βάση, μια προδιάθεση δηλαδή που κληρονομείται. Από εκεί και πέρα, σίγουρα αυτό όλο καλλιεργείται και υπάρχει μια ευόδοση του χαρίσματος και του κληρονομήσιμου χαρακτηριστικού από το περιβάλλον. Οι γονείς μπορούν να παρακολουθήσουν ένα παιδί που από πολύ μικρή ηλικία έχει απορίες για τις λέξεις, για τα γράμματα, για τους αριθμούς. Πολύ γρήγορα μπορεί να αρχίσει να γράφει, να διαβάσει, να χρησιμοποιεί πάρα πολλές λέξεις, να είναι πάρα πολύ δραστήριο, να ρωτάει συνεχόμενα και να μην του αρκείται μία απάντηση, να ρωτάει και τις απαντήσεις που λαμβάνει. Να είναι πάρα πολύ ενεργητικό, πάρα πολύ επικοινωνιακό και με άτομα μεγαλύτερης ηλικίας. Μπορεί να βαριέται σε μία παρακολούθηση απλά στην τάξη με γνωστικά αντικείμενα που τα ξέρει. Ουσιαστικά βλέπουν ένα παιδί το οποίο δεν έχει ησυχία. Με άλλα λόγια, είναι ένα παιδί μπορεί να είναι καλός μαθητής, μπορεί να είναι κακός μαθητής, μπορεί να ακούνε τα καλύτερα για το γιο του ή την κόρη του, αλλά μπορεί να ακούνε και τα χειρότερα. Μάλιστα. Το χάρισμα σίγουρα μπορεί να είναι έμφυτο, αλλά ενδεχομένως καλλιεργείται και στο πέρασμα των χρόνων. Θέλω έτσι να στείλετε ένα μήνυμα στους γονείς που μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή, αλλά και στα ίδια τα παιδιά. Λόγω των δύσκολων οικονομικο-κοινωνικών συνθηκών που περνάμε όλοι και το γνωρίζετε πολύ καλά, πώς μπορεί ένας γονιός να αναδείξει στο παιδί τα όποια χαρίσματα διαθέτει? Γιατί γνωρίζουμε ότι υπάρχουν αυτή τη στιγμή οικογένειες, υπάρχουν σπίτια που έχουν χαρισματικά παιδιά, αλλά λόγω των συνθηκών που βιώνουμε δεν μπορούν να κάνουν το βήμα παραπέρα που λέμε, για να τα αναδείξουν όλα αυτά. Όπως υπάρχει μια λαϊκή ρίση που υποστηρίζει αυτό που θα πω, δεν χρειάζεται κόπος, χρειάζεται τρόπος. Όπως και ένα παιδί που μπορεί να τρέξει, δεν πρέπει να απαιτηθεί από αυτό να αρχίσει να μπουσουλάει, να φρενάρει, να περπατάει αργά.
Πρέπει να δοθούν τα εργαλεία στο παιδί, πρέπει να δοθούν οι ευκαιρίες να αναπτύξει ό,τι μπορεί περισσότερο, ποια ερεθίσματα του φαίνονται πιο ενδιαφέροντα, του φαίνονται πιο, στα οποία μπορεί να κάνει περισσότερα βήματα. Ο γονιός σίγουρα δεν πρέπει να σταματήσει όλη αυτή την προσπάθεια του παιδιού να αναγνωρίσει και να γνωρίσει τον κόσμο. Τώρα δεν θα ήθελα να περιαυτολογήσω για να προβάλλω ειδικά την ομάδα μας, αλλά μπορούν να πάρουν και πολλά στοιχεία για το πώς να χειριστούν ένα παιδί οι γονείς, επισκεπτόμενοι και την ιστοσελίδα μας. Που είναι πάρα πολύ εύκολο, είναι 4alpha.gr, 4 συνεχόμενα αλφα. Αλλά από εκεί και πέρα υπάρχουν και πάρα πολλές αναφορές στο διαδίκτυο, κυρίως την αγγλική, για το πώς ένας γονέας μπορεί να προσεγγίσει ένα παιδί που έχει κάποιες απορίες παραπάνω από αυτές που αρμόζουν για την ηλικία του. Σίγουρα το να πηγαίνει μόνο σχολείο, να παρακολουθεί τα κλασικά αγγλικά, πιάνο και ένα χορό, δεν αρκούν και πολλά παιδιά. Όσον αφορά, κύριε Κατσιούλη, την υψηλή νοημοσύνη, εσείς ως εθελοντική ομάδα ή ως Ακαδημία Ανώτερης Αξιολόγησης, σε τι δράσεις προχωράτε προκειμένου να εντοπίσετε άτομα, δεν ξέρω αν αφορά μόνο στα μικρά παιδιά, αλλά και μεγαλύτερης ηλικίας νομίζω, που έχουν υψηλή νοημοσύνη? Καταρχήν, ένα από τα βασικά που κάνει η ομάδα μας είναι η ενημέρωση. Είναι και ο λόγος που τώρα αυτή τη στιγμή μιλάμε. Είναι ο λόγος που κάνουμε αυτή την εκδήλωση στην Κοζάνη. Προσπαθούμε να ενημερώσουμε τον κόσμο για το τι είναι καταρχήν η νοημοσύνη, τι είναι η χαρισματικότητα, για ποιο λόγο αξίζει να μπει στον κόπο κάποιος, να δοκιμαστεί, να δει αν έχει κάποιες ειδικές δεξιοτεχνίες, κάποιες κλίσεις, κάποιες ικανότητες. Και αφού φυσικά τις αναγνωρίσει, να μπει στη διαδικασία να τις αξιοποιήσει. Συγκεκριμένα στην ομάδα μας, όταν κάποιος παρουσιάζεται ως ενδιαφερόμενος να γίνει μέλος της ομάδας, εφαρμόζουμε μια αρχική αδρή συνέντευξη με κάποια δημογραφικά στοιχεία που παίρνουμε από το παιδί και από τους γονείς. Και από εκεί πέρα εφαρμόζουμε συγκεκριμένες δοκιμασίες από τις πιο αναγνωρίσιμες αυτή τη στιγμή στη διεθνή βιβλιογραφία. Δοκιμασίες με τις οποίες προσπαθούμε να πάρουμε ένα προφίλ του παιδιού, να δούμε δηλαδή ο γενικός δείκτης ευφυΐας σε τι επίπεδα βρίσκεται. Ελέγχουμε λίγο και την ποικιλία, το φάσμα των διαφορετικών χαρισμάτων που εμπίπτουν στον όρο χαρισματικότητα, δηλαδή τις κλίσεις, τις ικανότητες που μπορεί να έχει ένα παιδί, σύμφωνα φυσικά και με την ανατροφοδότηση που μπορούμε να έχουμε από τους γονείς αλλά και από το ίδιο το παιδί. Παρακολουθούμε λίγο το πορτφόλιο του παιδιού, δηλαδή με τι έρχεται στην ομάδα, δηλαδή τι ακριβώς έχει κάνει ήδη, τι έχουν δει οι γονείς, τι έχουν δει οι δάσκαλοι, για ποιο λόγο ενδιαφέρθηκε να ψάξει να μας βρει. Και από εκεί και πέρα, όπως σας είπα, το πολύ βασικό, θεμελιώδες, είναι ότι έχουμε αυτό το πρωτοποριακό εκπαιδευτικό πρόγραμμα. Διαμορφώνουμε δηλαδή ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα με βάση την ανάπτυξη που έχουν τα παιδιά πάνω σε ειδικό γνωστικό αντικείμενο, σε ειδική κλίση. Και όλοι οι συμμαθητές αυτών των μικρών τμήματων έχουν το ίδιο γνωστικό υπόβαθρο. Οπότε δεν καθυστερεί η τάξη καθόλου και απλά τρέχουν όλα τα παιδιά μαζί. Μάλιστα. Νομίζω αύριο θα ακουστούν πολλά ενδιαφέροντα πράγματα. Να κάνετε και ένα κάλεσμα και σε γονείς και σε παιδιά να παρευρεθούν και μέσω του Φόρουμ Πολιτών βεβαίως, με το οποίο συνεργάζεστε. Η αλήθεια είναι ότι θα ήταν χαρά και τιμή να γνωρίσουμε τον κόσμο και την κοινωνία εδώ πέρα της Κοζάνης. Δεν είμαστε από αυτά τα μέρη, ήρθαμε για λίγο. Θα ήταν μεγάλη μας χαρά να υπάρχει προσέλευση και να υπάρχει κόσμος που να ενδιαφερθεί τουλάχιστον να ακούσει αυτά που λέμε. Κύριε Κατσιούλη, λίγο πριν κλείσουμε, θέλω να τονίσω το εξής, ότι βεβαίως η ίδρυση της εθελοντικής αυτής ομάδας, η σύσταση, δεν προήλθε τυχαία. Ηγείστε της δράσης αυτής, είστε ιδρυτής και πρόεδρος, όπως προανέφερα, και έχουμε να κάνουμε με έναν άνθρωπο ο οποίος διαθέτει πολύ υψηλό δείκτη ευφυΐας. Αν όχι γνωστός στους περισσότερους, νομίζω, αν όχι γνωστός σε όλους, νομίζω στους περισσότερους. Σας έχουμε παρακολουθήσει κατά καιρούς και μέσα από άλλες παρουσιάσεις που κάνατε και σε πανελλαδικά μέσα. Εσείς διαπιστώσατε σε μεγάλη ηλικία σχετικά, έτσι δεν είναι, μέσα από ένα τεστ δεξιοτήτων, αν δεν κάνω λάθος? Καταρχήν, σε ευχαριστώ για την παρουσίαση. Από εκεί και πέρα, εγώ ασχολήθηκα τελείως στα πλαίσια δραστηριότητας ελευθέρου χρόνου με τις δοκιμασίες νοημοσύνης, όταν για κάποιο λόγο πριν από πάρα πολλά χρόνια είχα κάποια διαθεσιμότητα χρόνου. Τελείως τυχαία έπεσα πάνω σε μια δοκιμασία νοημοσύνης, είχα πολύ καλά αποτελέσματα, έκανα και άλλες δοκιμασίες, συμμετείχα σε κάποιες κοινότητες και δημιούργησα και ένα δικό μου οργανισμό σε παγκόσμια εμβέλεια και κάποιες κοινότητες υψηλής νοημοσύνης. Επίσης διεθνείς. Όσον αφορά τώρα τη συγκεκριμένη ειδική θέση που έχω σε μια κατάταξη, αυτή είναι σήμερα η κατάταξη. Αύριο μπορεί να αλλάξουν τα δεδομένα, κάποιος άλλος μπορεί να έχει πολύ καλύτερη επίδοση και επίσης αφορά μόνο τους ανθρώπους που έχουν κάνει κάποιες δοκιμασίες νοημοσύνης. Υπάρχουν και πάρα πολλοί που δεν είναι διαθέσιμοι, δεν έχουν καν τον χρόνο ή την όρεξη να δοκιμαστούν και είναι πάρα πολύ ευφυείς. Και αυτό φαίνεται και από την πράξη, από την καθημερινότητα. Είναι αλήθεια. Δεν ξέρω αν θα συμφωνήσετε μαζί μου, αλλά έτσι σε γενικές γραμμές θα το θέσω, ότι πολλοί άνθρωποι είναι προκατηλημένοι
με κάποιους άλλους ανθρώπους που διαθέτουν υψηλό δείκτη ευφυΐας, αυτό το IQ που λέμε, που ξεπερνά ίσως το κατά μέσο όρο ενός κοινού ανθρώπου. Δεν ξέρω αν έχετε έρθει αντιμέτωπος ποτέ με ανθρώπους οι οποίοι όχι σας αντιμετωπίζουν κάπως διαφορετικά, αλλά βγάζουν αυτό το είδος της προκατάληψης απέναντί σας. Να σας πω, αν κάποιος ξεκινήσει μια διαπροσωπική συναναστροφή στο επίπεδο ότι εγώ είμαι πάρα πολύ έξυπνος και εγώ έχω αυτά τα αποτελέσματα, έχω αυτή την θέση σε μια κατάταξη, γενικώς έχω πάρα πολύ εγωισμό και τον πουλάω, ουσιαστικά δυσχεραίνει από μόνος του τη διαπροσωπική σχέση. Από εκεί και πέρα, προσωπικά εγώ αποφεύγω να το διαφημίσω στο προσωπικό επίπεδο. Αυτή τη στιγμή προβάλλεται αυτό το θέμα, γιατί ουσιαστικά συνοδεύει και την όλη μου προσπάθεια να προσεγγίσω τα άτομα με υψηλή νοημοσύνη και με χαρισματικότητα στην Ελλάδα, οπότε συγκλίνουν οι δύο τομείς. Αυτό που ήθελα να υπογραμμίσω, και σας ευχαριστώ και η ερώτηση ήταν πολύ καλή, ότι είναι καθαρά το ίδιο, είναι ακριβώς το ίδιο με το να έχει οποιοδήποτε κάποια προσόντα σε οποιοδήποτε άλλο τομέα. Αν τα χρησιμοποιεί και του αλλάζουν τη ζωή, δημιουργεί μια ζωή βασισμένη στις ικανότητές του, από τις οποίες παίρνει και δύναμη, παίρνει και κάποιες προοπτικές, τότε είναι πολύ ενδιαφέρον να έχει κάποια ειδικά προσόντα. Αν αυτό δυσχεραίνει οποιαδήποτε συναναστροφή ή κάποια κοινωνική προσαρμογή, τότε αυτό μπορεί να είναι πρόβλημα και για τον ίδιο αλλά και για τους άλλους που τον έχουν απέναντι. Επειδή σας έχω παρακολουθήσει, όπως είπα και στην αρχή, πάρα πολύ, έχω εντρυφήσει στη δική σας προσωπικότητα. Νομίζω ότι, τουλάχιστον έτσι όπως σας παρουσίασαν αρχικά, υπήρχε ο τίτλος «Ο εξυπνότερος άνθρωπος στον κόσμο». Δεν ξέρω αν κάνω λάθος, αλλά νομίζω, κύριε Κατσιούλη, ότι υπάρχει διακριτή διαφορά ανάμεσα στην εξυπνάδα και την ευφυΐα, έτσι δεν είναι? Αν βλέπετε μια διακριτή διαφορά, θα ήθελα να μου την εξηγήσετε και εμένα, γιατί προσωπικά νομίζω ότι μάλλον περιγράφουν την ίδια ποιότητα, η οποία ουσιαστικά είναι η ικανότητα ανάλυσης στη μονάδα του χρόνου, ένας όγκος δεδομένων και επεξεργασία αυτού του όγκου δεδομένων στη μονάδα του χρόνου, όπως και το βάθος μιας ανάλυσης. Τεχνικά είναι αυτό. Από εκεί και πέρα υπάρχει η πρακτική εξυπνάδα, η εξυπνάδα που μπορεί να φαίνεται στην καθημερινή ζωή, όταν κάποιος έχει να κάνει με άλλους ανθρώπους, είναι σε μια διαδικασία να ολοκληρώσει μια εργασία. Και υπάρχει η εξυπνάδα που είναι μόνο στα χαρτιά, η ευφυΐα ή η νοημοσύνη, αν αυτό εννοείται, που είναι το αποτέλεσμα σε μια δοκιμασία που δεν έχει κανένα πρακτικό αντίκρισμα. Μάλιστα. Έξυπνοι μπορούμε να γίνουμε ανά πάσα ώρα και στιγμή, νομίζω, σε πολλές διαπροσωπικές μας σχέσεις ή να χειριστούμε έξυπνα κάποιες καταστάσεις. Η ευφυΐα όμως, εκεί ήθελα να το εντοπίσω, είναι κάτι το διαφορετικό. Από αυτή την άποψη το λέω. Η ευφυΐα, ναι, θα μπορούσε να μην έχει καμία πρακτική διάσταση, θα μπορούσε να είναι κάτι πολύ θεωρητικό, ένα αποτέλεσμα σε μια ψυχομετρική δοκιμασία. Να μην άπτεται της καθημερινότητας κάποιου που μπαίνει στη διαδικασία να δοκιμάστε, και μπορεί κάποιος να έχει πολύ καλά αποτελέσματα και να κάνει μια πολύ κακή ποιοτικά ζωή, και αυτά τα δύο να εμπίπτουν στον ίδιο άνθρωπο, στην ίδια προσωπικότητα. Θα προτιμούσα, και αυτό είναι που κάνω και γενικά στη ζωή μου, να συγκλίνουν και να έχουν μια πρακτική διάσταση οτιδήποτε με το οποίο ασχολούμαι. Δεν μου αρέσουν ούτε οι τίτλοι, ούτε και να παίρνω και κάποια δική μου γραμμή και να προχωράω μόνος μου. Μάλιστα. Λοιπόν, δυστυχώς δεν έχω άλλο χρόνο. Θα χαρώ πάρα πολύ και σας κάνω το κάλεσμα από τώρα να σας φιλοξενήσω κάποια στιγμή στην εκπομπή μου, στους εντοπισμούς, για να εντοπίσουμε λίγο πιο ουσιαστικά, σε ένα ευρύτερο πλαίσιο χρόνου, τον Ευάγγελο Κατσιούλη. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Η πρόσκληση είναι ήδη δεκτή. Καλό σας βράδυ. Ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας. Καλό σας βράδυ. Τώρα,